Αλαμάνος. Ο αγώνα αγώνονται και το κύριο πρόεδρος αγωνιστικών, ο κ. Ζαφυρόπουλος. Αν και βρίσκεται στην 20η θέση, αυτή τη στιγμή έχει σημειώσει, έχει τον ταχύτερο γύρο με ένα 23-7-40. Ένα 23-7-68 είναι για τον ταχύτερο γύρο για τον Παναγιωτόπουλο, ενώ ο Βούλγαρος οδηγός έχει τον ταχύτερο γύρο με ένα 23-7-40. Πασκάλ στην 20η θέση και στην 21η Μαρκεζίτης Γιώργος. Και απομένουν 4 γύροι για να ολοκληρωθεί ο αγώνας της κατηγορίας νέων οδηγών. Γυναίκα οδηγός συναγωνίζεται εδώ πέρα, είναι η μοναδική γυναίκα που συναγωνίζεται μεταξύ των άλλων οδηγών. Για την κατηγορία νέων οδηγών. Πιθανόν κάποιο οργανισμό. Ήταν το λόγο. Γάμο. Έχουν ήδη απομείνει 2 γύροι για να πέσει η καροσημαία.
τη Βολέκο, την 10η Βένετ. Έχουμε το Σεμετρέσκου, η Οικονομία του Αλεξάνδρα έχει ανέβει στη 17η θέση. Για την γυναίκα οδηγό. Έχει τρέξει και θέλει και το παγκοσμίο πρωτάθλημα. Έχει φτάσει πλέον ο Παναγιτώλης των Λιγόρης. Μπράβο του Παναγιτώλου. Ένα τερμόνι το πρόγραμμα. Μπράβο του Λιγόρη. Έχει φτάσει το συντικαρό σημαία ο Παναγιτώλης των Λιγόρης και θα κάνει τον καθιερωμένο γύρο του. Μπράβο Παναγιτώλης. Μπράβο Γρηγόρη. Παναγιτώλης λοιπόν πρώτος, δεύτερος Ζάχος. Δεύτερος Ζάχος, Παναγιτώλης πρώτος και τρίτος Καλαστίκος. Στις τρεις πρώτες θέσεις, Παναγιτώλης Αλεξάνδρα, πολλά συγχαρητήρια. Συγχαρητήρια, έχετε βελτιώσει και το χρόνο σας. Έχετε βελτιώσει το χρόνο σας. Σε λίγο θα σας πω και τι έχετε κάνει. Η Οικονομία του Αλεξάνδρα έχει βελτιώσει το χρόνο της 1.32.512. Το έχετε πάρα πολύ καλά, συγχαρητήρια. Συγχαρητήρια επίσης και σε όλους τους άλλους υπόλοιπους οδηγούς. Ακριβώς και το πρώτο μας όλους αναμάτες το αξίζουμε. Είναι η νέα οδηγή. Είναι η κατηγορία των νέων οδηγών. Είναι οδηγοί που τρέχουν πρώτη φορά σε αγώνες και τα πήγαν πάρα πολύ όπως έχει δει η κατηγορία των οδηγών. Καλημέρα, το θετικό είναι ότι έχουμε μια πολύ ωραία ημέρα. Παρά το γεγονός ότι δεν είμαστε σε Ιούλιο, είμαστε σε Οκτώβριο. Τρελός! Είναι τρελός ο οδηγός! Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτό που προσπαθούμε και εμείς εδώ πέρα, σαν ανάλογος οργάνωση Λάμπης και την Κίνηση Μουσικής Σειρών, με συνεργασία με το ΣΟΜ, τους οδηγών αγώνων μουσικέτες, αγγείτες, να κάνουμε όλο το καλύτερο. Όγδος μαλάκα, όγδος. Οργανώνουμε όλο το δυνατόν ασφαλείς αγώνες στους αναβάτες. Προσπαθούμε λοιπόν το καλύτερο για τους αναβάτες και την ασφάλειά τους. Είναι ένα πραγματικό γύρο. Λες και είστε στη φυλακή.